Τώρα ο Αντού. Ξανά για τον Παντελή Καφέ, η παλιά για τον Κωνσταντίνου, κατέβασε με το στήθος, με αντίπαλο τον Κισανισβίλη, κάνει τη σέντρα, το ψαλιδάκι, το 3-0. Ακόμη ένα τέρμα για τον Ολυμπιακό στο 50 λεπτό με τον Γιάννη Οκά. Ακόμη ένα τέρμα και τι τέρμα. Προϊόν της άψογης συνεργασίας των δύο Κύπριων του Ολυμπιακού, που σας λέμε από την αρχή των φιλικών παιχνιδιών ότι συνεργάζονται άψογα. Τώρα ο Κωνσταντίνου σέντραρε και ο Οκά σε θέση φορ έβαλε ίσως το ωραιότερο γκολ του Ολυμπιακού σε αυτά τα φιλικά παιχνίδια. Και εδώ οι φίλοι του Ολυμπιακού πανηγυρίζουν έχοντας βγάλει τις φανέλες τους το 3-0.